Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλο τον κόσμο. Ο Θεός να μας σκεπάζει από κάθε πρόβλημα, υγεία και ευτυχία σε κάθε οικογένεια και σε κάθε σπίτι. Είναι η ώρα του λαού. Είναι η ώρα δική σας, η δική μας, η κοινή μας ώρα στην κοινή προσπάθεια, στον κοινό αγώνα. Στη συνεχιζόμενη μάχη στο διαρκή πόλεμο για την Ορθοδοξία, την πίστη στον Θεό, την πατρίδα, την Ελλάδα, τη δημοκρατία και τον αγώνα που κάνουμε όλοι μαζί για το μέλλον του τόπου και το μέλλον των παιδιών μας. Την καλησπέρα μέσα από την ψυχή και την καρδιά μου σε όλον τον ελληνικό λαό, σε όλα τα επαγγέλματα, σε όλους τους ανθρώπους που ζουν μέσα στον ελληνικό χώρο και σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ που και σήμερα με βάζετε μέσα στα σπίτια, στα μαγαζιά, στα καφενεία, στα καπία όπου έχετε τον δέκτη της τηλεόρασής σας. Είμαι ο φίλος και αδερφός σας ο Νίκος ο Κωνσταντινίδης και ξεκινάμε και σήμερα την εκπομπή. Τρέχουσα επικαιρότητα. Βλέπω και θλίβομαι όλα αυτά τα που γίνονται μέσα στο υποτιθέμενο μαϊμού κοινοβούλιο. Αυτό δεν είναι δημοκρατία, είναι απάτη. Ο κόσμος πεινά, υποφέρει, δυστυχεί, εξαθλιώνεται, ανεργεί, μεταναστεύει και αυτά τα τομάρια μέσα στο κοινοβούλιο μαλώνουν, ξεσκίζονται, αλληλοβρίζονται και τους παρακολουθούμε με αηδία. Πολλές φορές μου έρχεται να σπάσω και την τηλεόραση με αυτούς που στείλαμε μέσα στο κοινοβούλιο να υπηρετήσουν την Ελλάδα και την έχουν υποδουλώσει υπογερμανική και ευρεοσιωνιστική κατοχή. Φίλες και φίλοι, η κατάσταση θα χειροτερεύει και μέσα στο φθινόπωρο θα έχουμε δραματικές εξελίξεις. Θα έχουμε μειώσεις μισθών και συντάξεων κι άλλες. Θα έχουμε απολύσεις χιλιάδων πολιτών, όχι μόνο στον ιδιωτικό τομέα, αλλά και στο δημόσιο. Και ο Θεός να βάλει το χέρι του. Ο Θεός βάζει το χέρι του, αλλά εμείς στην Ελλάδα είμαστε του φραπέ, του τσίπουρου, του καναπέ και του δεν βαριέσαι ρε αδελφέ. Και αυτό πληρώσαμε, πληρώνουμε και θα το πληρώσουμε ακόμα περισσότερο, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Και βέβαια είχαμε 41 χρόνια Πασόκ και Νέα Δημοκρατία. Τώρα έχουμε 1,5 χρόνο και πλέον με ΣΥΡΙΖΑ, ΝΕΛ και τώρα μπήκε και ο Λεβέντης και καταλαβαίνετε το τι γίνεται. Να και ο φίλος μου ο Λεβέντης, ο οποίος βγαίνει μέσα από την τούρτα και γι' αυτό τον βλέπει ο Τσίπρας, τον παραδέχεται και τον ασπάζεται για όλα αυτά τα οποία λέγεται και το θαυμάζει. Αλληλοθαυμάζονται αυτοί οι δύο. Και ασφαλώς έχουμε διαμαρτυρίες σε μοντάζ βέβαια των πολιτών προς τον Πρωθυπουργό, τον φίλο μου τον Αλέξη το Μήνα, τον Τσίπρα, ο οποίος λέει σας φέρνω την απλή αναλογική και λέει τη μισή σύνταξη που μας έκοψες να μας φέρεις, λέει ο συνταξιούχος στον Κισέ. Και ένας πραγματικά μάγκας πήγε η τράπεζα να του κατασχέσει το σπίτι και αυτός πήγε, τον κρέμισε και πήγε στην τράπεζα της φωτογραφίας και λέει αυτό είναι το σπίτι που θέλετε να κατασχέσετε, πάτε να το πάρετε. Μπράβο του. Συγχαρητήρια. Αλλά η Βουλή λέει ναι στις κατασχέσεις των σπιτιών. Η πολιτική, ο ΣΥΡΙΖΑ που έλεγε κανένα σπίτι στο χέρι τραπεζίτη τα παραδίδει όλα στις τράπεζες. Πάνω από 65.000 σπίτια κατασχέθηκαν και κατασχέθονται και ασφαλώς οι πολιτικοί και οι άλλοι δεν ομιλούν. Εφιάλτης πραγματικά για δεκάδες ελληνικές οικογένειες. Έγιναν φηματικοί στρατιωτικοί που υπηρετούσε κέντρο λαθρομεταναστών στα Γιάννενα. Είναι οι πρώτες συνέπειες των λαθρομεταναστών. Και βέβαια αγαπητοί φίλοι, η Γερμανία μας χρωστά σε κάθε Έλληνα πολίτη 110.954 ευρώ, που είναι όλοι αυτοί που δεν διεκδικούσαν τις γερμανικές αποζημιώσεις, κρύβονται, εξαπάτησαν τον ελληνικό λαό. Τόσα ψέματα που ακούσαμε, αγαπητοί φίλοι, δεν έχουν προηγούμενο. Αλλά οι φίλοι μου, η Ιλιάνα η Κανέλη, που από διευθύντρια επί Καραμαλή, τι ήταν τότε ιδιαίτερα, τι ήταν και στην ΙΕΝΕΔ δημοσιογράφος, για κοιτάξτε, τώρα είναι με τον Βελουχιώτη, είναι με τον κομμουνισμό, αλλά η Εκάλη και το Χαβιάρι με τη βίλα και την πισίνα στην ορότερη περιοχή της Αθήνας. Είναι κομμουνίστρια. Σήμερα τα λεφτά τα έχουν οι κομμουνιστές και οι αριστεροί, πάμπλουτοι. Και βέβαια φοράνε και τα μπλε τα κασκόλ, τα οποία είναι σήμα του παντουρκισμού, του ναζισμού, της μασονίας, το τυρκουάζ, χαλιφάτο και της άισης. Αυτά τα κασκολάκια. Και ασφαλώς ο Ταγί Πορτογκάν είναι Λαζός, είναι Τούρκος. Τελικά τι καταγωγής είναι?
Λένε, αγαπητοί φίλοι, ότι ήταν οι παππούδες του Έλληνες, ελληνικής καταγωγής. Αλλά ο Πούτιν του την έχει στημένη. Βγαίνει σε μοντάζ από την τηλεόραση και τον αρπάζει από το λαιμό. Ο Ερντογκάν σήμερα δεν έχει φίλους, οι Αμερικανοί είναι εναντίον του, όλος ο κόσμος είναι εναντίον του, όπως και οι Ρώσοι δεν πρόκειται να τον βοηθήσουν. Ο Ερντογκάν τον ψάχνει ο στρατός για να τον σκοτώσει. Οι μέρες του είναι λίγες. Ο λόγος που τα έκανε όλα στάκτη στην Τουρκία εσκεμμένα. Ζήτησε άστυλο στη Γερμανία, εισπράττοντας ένα οχυρόχι. Καμία χώρα δεν τον δεχότανε. Μόνο ο Τσίπρας το δέχτηκε να έρθει. Το παιχνίδι του πραξικοπήματος ήταν στημένο, μαϊμού και απάτη. Και τώρα βέβαια βγαίνουν και οι συνεργάτες της Χούντας του Ιωαννίδη, ο οποίος λέει, ο Μπόλαρης, ο οποίος λέει μεγάλο σφάλμα να ρίξουμε τον Παπαδόπουλο. Οι Εβραίοι έφεραν τη μεταπολίτευση και οι Εβραίοι έφεραν τη Χούντα. Μάλιστα, πολύ ωραία. Αυτά τα λένε. Αλλά ο μεγάλος Νίκος Πλαστήρας, ο μαύρος καβαλάρης, από την καρδίτσα τι λέει? Όποιος βλέπει την πατρίδα του να καταστρέφεται και κάθεται αδρανής, είναι το ίδιο σαν να την καταστρέφει ο ίδιος. Αυτός ήταν ο μεγάλος Πλαστήρας. Μάλιστα. Και βέβαια άλλοι γιορτάζουν τη μαϊμού δημοκρατία και άλλοι ψάχνουν στους ντενεκέδες και στα σκουπίδια για να φάνε. Ωραία δημοκρατία, γιορτάζανε τα λαμόγια. Και βέβαια ο Πούτιν αποκαλύπτει ότι θέλει να επιστρέψει ο χριστιανισμός στην πόλη και η Αγία Σοφία να λειτουργεί χριστιανικά ως Ορθόδοξη Εκκλησία. Μπράβο τον Βλαδίμηρο Πούτιν. Ο φίλος μας ο Τσίπρας με τον Ερντογκάν κολλητάρια τον έσωσε, όπως τον έσωσε και η Ελληνική Υπηρεσία Πληροφοριών, οι οποίοι έπαιρναν τους τουρκαλάδες στα επιτελεία και τους ρωτούσαν γιατί κινητοποιείται ο τουρκικός στρατός, και από εκεί κατάλαβαν ότι κάτι συμβαίνει. Στην ουσία ο Τσίπρας έσωσε τον Ερντογκάν και αυτή στην ΚΙΠ. Να μην πω. Βέβαια βγήκαν στη δημοσιότητα οι φωτογραφίες των ενόχων του Νουρ Ουάν, του πλοίου με τους 2 τόνους ηρωίνης, και τελικά ο μεγάλος εγκέφαλος δεν βρέθηκε. Το δικαστήριο απεφάθη ότι το πλοίο ήρθε μόνο του, χωρίς καπετάνιο, χωρίς πλειοκτήτη. Καλύφθηκε ο πρόεδρος μεγάλης ελληνικής ομάδος και ο εγκέφαλος της πύρας ήταν, βλέπετε, τα αντικείμενα του πλοίου. Αυτά συμβαίνουν, αγαπητοί φίλοι, και έχω πει ότι εγώ πιστεύω στην ανεξάρτητη ελληνική δικαιοσύνη και πιστεύω ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη και καλή φουρνιά εισαγγελέων, ανακριτών και δικαστών. Αυτή η υπόθεση όμως του Νουρ Ουάν είναι θλιβερή για την ελληνική δικαιοσύνη. Δηλαδή ήρθανε 2 τόνοι ηρωίνης που μπορεί να πέθαναν πάνω από 100.000 Ελληνόπουλα. Και ενώ ξέρουν ποιος είναι ο ένοχος, πολύ καλά τον προστατεύουν, και όχι μόνο τον προστατεύουν, ξεφτιλίζουν και την ελληνική δικαιοσύνη, η οποία δεν πρέπει να δείχνει τέτοια εικόνα. Όπως και με τις μεταφράσεις της Siemens, όπως και με πολλά άλλα τα οποία καλύφθηκαν δυστυχώς. Και βέβαια θέλω να τονίσω, ο κύριος Τσίπρας δεν πήγαινε στη γιορτή της δημοκρατίας, διότι έλεγε ότι δεν υπάρχει δημοκρατία στην Ελλάδα. Και τώρα τον βλέπετε, αγαπητοί φίλοι, στην καρέκλα, στη γιορτή της δημοκρατίας. Δηλαδή τώρα αποκτήσαμε δημοκρατία, κύριε Τσίπρα, με κλειστές στις τράπεζες, με το να κόβετε συντάξεις, μισθούς, που να καταργείτε επιδόματα οικογενειακά, φοιτητικά, ΕΚΑΣ, επικουρικά. 400.000 Ελληνόπουλα μετανάστευσαν, αυτό λέγεται δημοκρατία, κύριε Τσίπρα? Που κλείνουν χιλιάδες μαγαζιά κάθε μέρα, λέγεται δημοκρατία, κύριε Τσίπρα? Που γεμίσαμε λαθρομετανάστες και 40.000 Έλληνες είναι άστεγοι και 2 εκατομμύρια άνεργοι, και οι αυτοκτονίες ξεπερνούν κάθε μέρα, ήδη φτάσαμε τις 13.500. Είναι δημοκρατία? Αλλά
Γεμίσαμε, λέμε, λαθρομετανάστες. Είναι καιρός η ελληνική αστυνομία να κάνει έλεγχο στα τζαμιά. Όπως έκανε η γαλλική αστυνομία και για κοιτάξτε τι βρέθηκαν μέσα στα τζαμιά. Οι γερμανικές αρχές τι βρήκανε μέσα στα τζαμιά. Πολεμικά όπλα για να χρησιμοποιηθούν. Ελέξτε τα τζαμιά. Ελέξτε τους θύλακες. Όλους. Και βέβαια και οι Γάλλοι επιθεωρητές εκτός από τους Γερμανούς πήγανε σε 200 τζαμιά και έκαναν επιδρομή μετά την αιματερή επίθεση του τζιχαντιστή στην Νίκαια. Ασφαλώς συμβαίνουν πολλά στην Ελλάδα. Θα έχουμε μεγάλες εκπλήξεις. Ήδη οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και το ΝΑΤΟ προωθούν μεγάλες δυνάμεις προς το Αιγαίο. Υπάρχουν οι χειρότερες τουρκο-αμερικανικές σχέσεις. Ήδη η Αμερική λέει τους Αμερικανούς πολίτες στην Τουρκία να φύγουν. Ο Ερντογκάν είναι στα τελευταία του, θα πάθει μεγάλη πλάκα με αυτά που κάνει. Θα την πληρώσει την ύφη. Ενώ από την άλλη η Χίλαρη Κλίντον αποκαλύπτεται ότι είναι υπηρέτρια του Ιωσφόρου του Αντιχρίστου. Και μάλιστα αποκαλύπτουν την υποταγή της Χίλαρη Κλίντον στον Σατανά στην Εθνική Συνέλευση των Ρεπουμπλικάνων. Ακόμη αποκαλύπτουμε ότι έδιναν παράνομα συντάξεις και δίνουν σε 250.000 αλλοδαπούς. 250.000 αλλοδαποί παίρνουν συντάξεις από την Ελλάδα. Οι 150 φεύγουν σε κράτη του Ανατολικού μπλοκ και εμείς εδώ κόβουν τις συντάξεις από τους συνταξιούχους και τους μισθωτούς, απολύουν ανθρώπους, καταστρέφουν το ιδιωτικά επαγγέλματα, εξαφανίζουν τους μικρομεσαίους, κυνηγούν με λύσα οι εφορίες, βάζουν χαράτσια, έμφυα και δεν συμμαζεύεται. Και βέβαια σύμφωνα με την απόφαση του Συμβουλίου της Επικρατείας δεν μπορεί η εφορία να έχει και να βάζει προστήματα με ελέγχους πριν από 10 χρόνια. Έτσι την κλείτωσε ο Μητρόπουλος με 400 περίπου χιλιάδες πρόστιμο που είχε φάει από την εφορία, όπως και με εγκύκλιο του Υπουργείου Οικονομικών. Όποιος αγαπητοί φίλοι δεν έχει περιουσιακά στοιχεία, δεν έχει λεφτά, δεν έχει τίποτα, απαλλάσσεται από τους φόρους, απαλλάσσεται από τα χρέη που έχει στο δημόσιο. Σε αυτό το σημείο δείτε και πάρτε 5 βιβλία μόνο με 10 ευρώ και δώρο των 4 ωρών το DVD των μεγάλων αποκαλύψεων. 5 βιβλία δική σας επιλογής από τα 100 βιβλία που έχω γράψει μόνο με 10 ευρώ. 4 ώρες αποκαλύψεις, ξεσκεπάζω τις βρωμιές, τις απάτες από ό,τι έγινε, γίνεται και έρχεται. Φίλες και φίλοι, δείτε τώρα όλα τα νέα φυτικά προϊόντα της Αμερικής και Ευρώπης, όλα πιστοποιημένα έγκυρα με αριθμούς αδείας. Καταπολεμήστε τις ασθένειες, σώστε την υγεία σας, χωρίς παρενέργειες, χωρίς κινδύνους. Και φάρμακα να παίρνετε, τα φυτικά προϊόντα σας προστατεύουν από τα χημικά, τις τοξίνες και τις παρενέργειες των φαρμάκων. Σε λίγο και πάλι μαζί. Επιλέξτε τώρα τα προϊόντα για να σώσετε την υγεία σας και να θωρακίσετε τον οργανισμό σας. Και τώρα η μεγαλύτερη προσφορά όλων των εποχών. Το νούμερο 1 θαυματουργό για την υγεία μας. Η μεγαλύτερη ασπίδα για τον οργανισμό μας. Το λάδι του Καρχαρία σε μορφή χαπιών. 60 χάπια των 1000 μιλιγκράμμ. Για αρθριτικά, ρευματικά, οστά, αρθρώσεις, κλειδώσεις, κινητικότητα αρθρώσεων. Είναι και θεωρείται από τα καλύτερα αντικαρκινικά, σταματά τους πόνους του σώματος, θεωρείται φυσικό αντιβιωτικό, αντιμετωπίζει τις φλεγμονές, είναι αντιβακτηριακό, αυξάνει το αίμα στους ιστούς και λιπαίνει τα οστά. Προσέξτε, θεωρείται από τα πρώτα στον κόσμο για ανοσιοποιητικό σύστημα του οργανισμού. Είναι το καλύτερο δώρο προστασίας, βοήθειας και σωτηρίας της υγείας σας και κυρίως του σώματός σας. Για όσους τηλεφωνήσουν τώρα, σούπερ προσφορά από 59 μόνον 33 ευρώ. Και τώρα η μεγάλη υπερπροσφορά με τα χάπια από το λάδι του Καρχαρία για 2 συσκευασίες από 66 μόνον 45 ευρώ. Εάν έχετε προβλήματα με τα αυτιά και δεν ακούτε καλά, έχετε βουητά και σφυρίγματα.
Το Otis Spray κυκλοφορεί εδώ και 15 χρόνια σε όλο τον κόσμο με 100% επιτυχία για όλα τα προβλήματα των αυτιών, ενώ πάνω από 30 εκατομμύρια πωλήσεις έγιναν τον τελευταίο χρόνο και αποτελούν την καλύτερη λύση για την επιλογή των ανθρώπων που υποφέρουν από τα αυτιά τους. Είναι απόλυτα φυσικό προϊόν από μικροβιολογικά φιλτραρισμένο θαλασσινό νερό της Βόρειας Γαλλίας και διαθέτει ειδικό ψεκασμό υψηλής τεχνολογίας που εξαπλώνει το υγρό σε όλο το ακουστικό μέρος, ένα κροφίσιο που αποτρέπει τον κίνδυνο υπερπίεσης του τυμπάνου του αυτιού και μια αντλία που δίνει την ανάλογη ποσότητα στα αυτιά σας. Μόνον 29 ευρώ. Για όσους θέλουν 2 συσκευασίες από 58, μόνον 45 ευρώ. Φίλες και φίλοι, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζουν με την πάροδο των χρόνων οι άνθρωποι είναι το πρόβλημα της ακοής. Δεν ακούτε καλά, έχετε προβλήματα ακοής, δεν ακούτε συνομιλίες, τηλεόραση, δεν διακρίνετε τους ήχους, έχετε βοές στα αυτιά σας, νιώθετε ήλικο και χάνετε την ισορροπία σας, έχετε κληρονομικά προβλήματα ακοής, νιώθετε απομονωμένοι και σε κατάθλιψη. Τώρα υπάρχει η λύση. Ήρθε επιτέλους τώρα στην Ελλάδα το νέο επαναστατικό προϊόν από τα μεγαλύτερα ερευνητικά, ιατρικά και επιστημονικά κέντρα για να σώσετε την ακοή σας και για να σας βοηθήσει να ακούτε πιο φυσιολογικά χωρίς προβλήματα. Εντελώς φυσικά με το προϊόν αυτό, χωρίς καμία παρενέργεια, έχετε άμεσα αποτελέσματα. Είναι σε τεράστια συσκευασία με 120 κάψουλες, 44 ευρώ. Για όλα τα προβλήματα του προστάτη, για προστατίτιδα, διόγκωση, ουροδόχο κίστη, καρκίνο του προστάτη, δυσκολία ούρησης, συχνοουρία, νυχτερινή ούρηση, τσούξιμο, ακράτεια ούρων και για το ουροποιητικό σύστημα, την κιστίτιδα, το αίσθημα κατακράτησης ούρων, την χρόνια προστατίτιδα, έχουμε όλες τις λύσεις με τα καλύτερα και πια σύγχρονα προϊόντα από Αμερική και Ευρωπαϊκή Ένωση, εντελώς φυτικά και φυσικά χωρίς παρενέργειες και κινδύνους. Αντιμετωπίστε τώρα όλα τα προβλήματα του προστάτη, τον κίνδυνο εγχείρησης και θωρακίστε τον προστάτη από τον καρκίνο και όλες τις συνέπειές του. Είναι το νέο θαύμα για τον προστάτη. Είναι κατά της αύξησης του όγκου, επαναφέρει τη φυσική λειτουργία του προστάτη, τέρμα η συχνοουρία και κυρίως τη νύχτα, δίνει κανονική ροή των ούρων, έχει βιοενέργειες και αυξάνει το σεξ. Επίσης αποβάλλει τις τοξίνες από το νεφρά και το σώμα. 50 κάψουλες 35 ευρώ, 100 κάψουλες μόνον 55 ευρώ. Το Stamax με 29 ευρώ, το Sabal με 34 ευρώ και το περίφημο σιρόπι για τον προστάτη μόνον με 34 ευρώ, 2 συσκευασίες, σούπερ προσφορά. Τις πέτρες στα νεφρά και τη χολή και γενικότερα προβλήματα απαλλαχτείτε γρήγορα και αποτελεσματικά με τον πιο φυσιολογικό τρόπο. Αντιμετωπίστε το πρόβλημα του διαβήτη εντελώς φυσικά χωρίς παρενέργειες με σούπερ προϊόντα από Αμερική και Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι αυτά που οι πολίτες τους πολεμούν το διαβήτη με άριστα αποτελέσματα. Η επανάσταση κατά του διαβήτη πολεμά 24 ώρες όλα τα προβλήματα του διαβήτη. Είναι η φυσική ασπίδα του διαβήτη, μειώνει το ζάχαρο, αναστέλει τη γλυκόζη, κόβει την όρεξη για τα γλυκά, αυξάνει την ινσουλίνη και προλαμβάνει όλες τις επιπλοκές που μπορεί να αντιμετωπίσετε από τον διαβήτη. Η μία συσκευασία με 50 κάψουλες 34 και διπλάσια συσκευασία με 100 κάψουλες μόνον 54 ευρώ. Το νέο υπερόπλο του διαβήτη ισορροπεί το ζάχαρο στο αίμα, ελέγχει το ζάχαρο από τα τρόφιμα, κάνει ιδανική πέψη και μεταβολισμό. 100% φυτικό φυσικό χωρίς καμία παρενέργεια. 60 κάψουλες 28 ευρώ. Το blood sugar, τον καταστροφέα του ζαχάρου που αποβάλλει το ζάχαρο από το αίμα με την ούρηση. Μειώνει πολύ το διαβήτη εντελώς φυσιολογικά. Μόνον 29 ευρώ. Και το περίφημο ειδικό σιρόπι του διαβήτη που μειώνει τη γλυκόζη στο αίμα, μειώνει το διαβήτη και αυξάνει την αντοχή των αιμοφόρων αγκίων. 29 ευρώ. Αν έχετε έλκος, στομαχικά προβλήματα, φουσκώματα, εντερικά, προβλήματα με το παχύ έντερο, για όλα υπάρχουν οι κατάλληλες λύσεις με νέα απολύτως αποτελεσματικά προϊόντα. Για το τεράστιο πρόβλημα των αιμορροίδων, διπλή λύση και με χάπια για το εσωτερικό και αληφή για το εξωτερικό. Διπλή δράση για να ανακουφιστείτε και να αποφύγετε την εγχείρηση. Γιατί το τεράστιο πρόβλημα
με την ψωρίαση. Έχουμε διπλό χτύπημα με καταπληκτικά νέα χάπια και με αληφή. Αντικαρκινικά όπλα και κατά των όγκων που σας βοηθούν και για την αντιμετώπιση του προβλήματος, αλλά και αποτελούν την καλύτερη ασπίδα και θωράκιση για τον οργανισμό σας απέναντι στον καρκίνο. Για τη μνήμη, Αλτσχάιμερ, Πάρκινσον, εγκεφαλικά προβλήματα, καλή κυκλοφορία των εγκεφαλικών αρτηριών και σωστή αιμάτωση του εγκεφάλου. Ακόμη και για τα εγκεφαλικά επεισόδια έχουμε τα ιδανικότερα προϊόντα. Για τα νεύρα, νευρικό σύστημα, στρες, άγχος, κατάθλιψη, ψυχικά προβλήματα και κακή διάθεση με τα προβλήματα της καθημερινότητας, αντιμετωπίστε τώρα τη ζωή με αισιοδοξία και μεγάλη ψυχική δύναμη χάρη σε αυτά τα εκπληκτικά προϊόντα. Έχετε αϊπνία, δεν μπορείτε να κοιμηθείτε το βράδυ, είστε εξαντλημένοι και έχετε νευρικότητα, σας δίνουμε τις καλύτερες λύσεις για να αποκτήσετε εντελώς φυσιολογικά τον καλύτερο ύπνο χωρίς κανένα πρόβλημα. Προβλήματα των ματιών, δεν βλέπετε καλά, έχετε προβλήματα όρασης, καταράκτη, οχρά κοιλίδα, κακή όραση γενικότερα, σας έχουμε τα καλύτερα και πιο αποτελεσματικά προϊόντα της Αμερικής και Ευρώπης. Σώστε τώρα τα μάτια σας. Πίνετε πολλά ποτά, είστε ή κινδυνεύετε να γίνετε αλκοολικός, έχετε πολλές τοξίνες και βλαβερές ουσίες στο σώμα σας, παίρνετε ναρκωτικές ουσίες ή χρησιμοποιείτε για τις ασθένειές σας πολλά φάρμακα μαζί. Τώρα σας δίνουμε τα καλύτερα προϊόντα κατά αλκοόλ, τοξινών που καθαρίζουν το αίμα, τον οργανισμό και σας προστατεύουν το σηκώτη. Το σελήνιο είναι από τα πιο βασικά στοιχεία που κρατούν τον άνθρωπο νέο, υγιή και δυνατό. Το σελήνιο είναι αυτό που σταματά τη γύρανση και την πτώση του ανασιοποιητικού συστήματος. Όποιος δεν μπαίνει στον οργανισμό του αρκετό σελήνιο, τα κύτταρα είναι ευάλωτα στον καρκίνο, στους ιστούς, καρδιοπάθειες, AIDS, όγκους και στην αρθρίτιδα. Προσέξτε, το σελήνιο είναι ό,τι το καλύτερο και ευεργετικό για τα προβλήματα του θυροειδούς αδένα. Το σελήνιο είναι κατά της γύρανσης, αντιοξυδοτικό, βοηθά στην αντικαρκινική δράση, προστατεύει από τα καρδιακά νοσήματα, αναζωογονεί το ανασιοποιητικό σύστημα, καταπολεμά τις λοιμώξεις, το άγχος και σας προστατεύει από τους αεροψεκασμούς. Μόνον 29 ευρώ. Θέλετε πραγματικά να δυνατήσετε? Κάνατε πολλές προσπάθειες και αποτύχατε? Έχετε ψυχολογικό πρόβλημα με το βάρος σας? Δώσατε πολλά λεφτά και δεν είχατε αποτέλεσμα? Νιώθετε άσχημα με το πάχος και τα περιττά κιλά σας? Ξεχάστε ό,τι κάνατε μέχρι τώρα και προσέξτε, σας φέραμε την καλύτερη επαναστατική λύση αδυνατίσματος από την Γαλλία, που καταργεί ακόμη και την εγχείρηση για μπαλονάκια στο στομάχι, τη λιπαναρρόφηση, τα γυμναστήρια, ασκήσεις, τρέξιμο, περπάτημα και όσα κάνατε για να δυνατήσετε. Τώρα χάρη σε αυτό το γαλλικό σούπερ προϊόν που σχεδιάστηκε όπως οι γαστρικές χειρουργικές επεμβάσεις, όπως με την εφύτευση μπαλονιού στο στομάχι, δίνει στο στομάχι την αίσθηση του κορεσμού. Δεν θέλετε να φάτε πολύ. Ενεργεί για το σπάσιμο του λίπους και εντελώς φυσιολογικά δυνατίζεται γρήγορα και αποτελεσματικά. Παίρνετε 1 με 2 χάπια και αυτό μέσα σε μισή ώρα κάνει το στομάχι σας γεμάτο με ένα φυσικό μπαλόνι λαχανικό που δεν προκαλεί δυσφορία αλλά ευεξία. Τρώτε 3-4 φορές λιγότερο φαγητό και δεν πεινάτε, ενώ παράλληλα χάνετε λίπος, πάχος, χωρίς δίαιτα και γυμναστήρια. Το σούπερ αυτό επιστημονικό θαύμα αδυνατίσματος από 68 ευρώ μόνον 44. Τώρα η μεγαλύτερη υπερπροσφορά για όσους τηλεφωνήσετε τώρα, 2 συσκευασίες από 88 μόνον 64. Αυτό δεν ξανάγινε. Ήρθε επιτέλους και στην Ελλάδα το νέο σούπερ νούμερο 1 προϊόν κατά της παχυσαρκίας. Έχει 8 παντοδύναμες δράσεις και ενεργεί με θερμογένεση, εντελώς φυσιολογικά, χωρίς καμία παρενέργεια. Είναι πρωτοποριακό φυτικό φυσικό προϊόν που καίει το λίπος, διώχνει τα απόβλητα του σώματος, αποβάλλει το περιττό νερό από τους ιστούς, διαλύει τις τοξίνες και είναι κατά του φουσκώματος, δυσπεψίας και δυσκυλιότητας. Έχει 60 κάψουλες, 34 ευρώ.
Για πρώτη φορά ήρθε στην Ελλάδα το μεγαλύτερο φυτικό όπλο κατά της παχυσαρκίας, του βάρους και του λίπους με το νέο αυτό σούπερ προϊόν των μέγιστων λιποδιαλυτών. 150 κάψουλες βομβαρδίζουν το πάχος και το λίπος και χάνετε γρήγορα και φυσιολογικά τα περιττά κιλά σας χωρίς παρενέργειες και κινδύνους. Καταπολεμά, διασπά και διαλύουν το λίπος. Επιταχύνουν το μεταβολισμό, ρυθμίζουν και οδηγούν στην απώλεια του βάρους. 37 ευρώ. Ήρθε στην Ελλάδα η θαυματουργή οργανική ασπιρίνη που αποτελεί την βόμβα υγείας. Είναι 100% φυτική φυσική χωρίς καμία παρενέργεια. Είναι ό,τι το καλύτερο για την αποτελεσματικότητα των πόνων. Για πονοκεφάλους, ρευματισμούς, ιούς, λοιμώξεις, γρίπης, ψήξεων, πόνων των αρθρώσεων, των μειών της πλάτης και των δοντιών, της νευραλγίας, φλεγμονών, κιστίτιδας, νεφρίτιδας, πυρετό, πόνο περιόδου και σας προστατεύει από θρομβώσεις και εμφράγματα της καρδιάς. Αυτό το πιο πολύτιμο προϊόν για την υγεία σας μόνον 19 ευρώ. Για αρθριτικά, ρευματικά, πόνους, κλειδώσεις, οστά, μυοσκελετικά, για τη σπονδυλική στήλη και για όλα τα προβλήματα του σώματός σας, το Matrix με 90 κάψουλες 37 ευρώ ήρθε τώρα στην Ελλάδα. Ο νέος φυσικός υπερδυναμίτης του σεξ. Ό,τι καλύτερο για το σεξ. Ένα χάπι διαρκεί 2 με 3 ημέρες. Με έντονη στήση για πρόωρη εξπερμάτωση, αυξάνει τη λίμπητο επιθυμία για σεξ και βοηθά ακόμη και αυτούς που έχουν προστάτη ή τους προστατεύει από το προστάτη. Η καλύτερη λύση για να έχετε μεγάλη σεξουαλική δραστηριότητα και είναι και η πιο οικονομική λύση. Είναι τα νούμερο 1 σεξουαλικά προϊόντα σε όλο τον κόσμο και τα πιο οικονομικά. Είναι 100% φυτικό φυσικό, χωρίς καμία παρενέργεια και κίνδυνο και είναι για όλες τις ηλικίες. Τα 9 χάπια, τα οποία το κάθε ένα χάπι διαρκεί έως 2 και 3 ημέρες, κοστίζουν τα 9 χάπια μόνον 79 ευρώ και τα 18 124 ευρώ. Σούπερ προσφορά. Αυτό είναι το νέο μεγαλύτερο σεξουαλικό όπλο, το οποίο εισάγεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και σας χαρίζει το τέλειο έρωτα. Το Maxwell Sexual σας δίνει το maximum στο σεξ, την ενέργεια, τη στήση, διάρκεια και επιθυμία. Τώρα κι εσείς με το νέο αυτό φυτικό προϊόν νιώστε όλη τη σεξουαλική απόλαυση. Είναι 100% φυτικό, φυσικό, ακίνδυνο, χωρίς παρενέργειες και 100% αποτελεσματικό. Αυτή είναι η μεγάλη υπερπροσφορά με τα Maximum Sex. Τα 8 χάπια 49 ευρώ, τα 10 χάπια 59 ευρώ και η σούπερ προσφορά, τα 14 χάπια μόνον 79 ευρώ. Η πανίσχυρη σεξουαλική υποδύναμη του σεξ του αλόγου, το οποίο έχει 650 μιλιγκράμμ παντοδύναμη στήση, διάρκεια, επιθυμία για έρωτα και καλή ψυχολογία. Είναι φυτικό και χωρίς καμία παρενέργεια. Πιο πανίσχυρα φυτικά χάπια που κυκλοφορούν στην αγορά, τα 8 χάπια 63 ευρώ, τα 10 χάπια 75 ευρώ και τα 15 χάπια 110 ευρώ. Το ειδικό σαμπουάν και η λοσιόν κατά της τριχόπτωσης, πιτηρίδας και φαγούρας. Και τα δύο προϊόντα μαζί μόνον 30 ευρώ. Αυτό είναι το νέο σούπερ σαμπουάν κατά της τριχόπτωσης, το οποίο άμεσα σταματά την απώλεια μαλλιών. Βοηθά και ανανεώνει τα ταλαιπωρημένα μαλλιά, αυξάνει την ελαστικότητα και δίνει όγκο και λάμψη. Μόνο 19 ευρώ. Αυτή είναι η περίφημη σιλικόνη για τα μαλλιά, τα νύχια και το χρώμα των μαλλιών σας. Είναι κατά της τριχόπτωσης, έχει ισχυρή προστασία για τα μαλλιά και δυναμώνει τις ρίζες. 60 κάψουλες, μόνον 29 ευρώ. Δύο αποκλειστικές καταπληκτικές κρέμες ημέρας και νύχτας που αναζωογονούν το πρόσωπο, είναι κατά της γύρασης, σας κάνουν πολύ νεότερες και τρέφουν την επιδερμίδα. Από 58 ευρώ και οι δύο κρέμες, μόνον 29 ευρώ. Και τώρα η σούπερ προσφορά. 3 ασύγκριτες και ασυναγώνιστες κρέμες για να γίνετε πανέμορφοι, λαμπεροί και ελκυστικοί. Πρώτη κρέμα κατά ρητίδων, προσώπου, λαιμού και ντεκολτέ και είναι απόλυτα αντιγυρατική. Η δεύτερη κρέμα είναι ενυδατική με καλέντουλα
βιταμίνες 24 ώρες δράσης. Και η τρίτη κρέμα ημέρας αναζωογόνησης με υποφαές ελαιόλαδο βιταμίνες για δέρμα λίγο απαλό και σας προστατεύει από τις ακτίνες. Και οι τρεις κρέμες από 75 ευρώ, σούπερ προσφορά μόνον 34. Η πολυβραβευμένη κρέμα της Ευρώπης με ιαλουρονικό οξύ, κολαγόνο και μανόλια. Είναι αντιρρητιδική, ενυδατική, συσφυκτική, προστατευτική. Θαυματουργή για το πρόσωπο, το λαιμό και το ντεκολτέ. Η σούπερ αυτή κρέμα έχει και ηλιακά φίλτρα και λιφτονίν. Η μία κρέμα 25 ευρώ, οι δύο κρέμες 39 ευρώ. Αυτή είναι η σούπερ κρέμα λεύκανσης του δέρματος, προσώπου, λαιμού και του ντεκολτέ. Έχει ειδική φόρμουλα, γίνεστε άλλος άνθρωπος και εντελώς λαμπερή. Είναι κατά των φακίδων και σας προστατεύει από την ακτινοβολία. Η μία κρέμα 18 ευρώ, οι δύο κρέμες 28 ευρώ. Αυτό είναι το νέο γαλλικό επαναστατικό προϊόν που αποτελεί τριπλό θαύμα. Αυξάνει το στήθος σας από τη δεύτερη εβδομάδα εντελώς φυσιολογικά χωρίς καμία παρενέργεια. Σας προστατεύει από τον καρκίνο του μαστού. Σταθεροποιεί το στήθος σας, είναι κατά της γύρας του δέρματος και σας κάνει νεανική. Αποκτήστε τώρα ένα ελκυστικό πανέμορφο στιτό στήθος όπως όλες οι Ευρωπαίες και Αμερικανίδες. Από 78 ευρώ μόνο 44. Όσοι θέλετε την ειδική κρέμα για την αύξηση του στήθους 25 ευρώ και τα δύο προϊόντα και τα χάπια και την κρέμα από 69 μόνον 54 ευρώ. Αυτό είναι το περίφημο Boost Star που το χρησιμοποιούν όλες οι στάρ του κόσμου και οι περισσότερες γυναίκες στην Ευρώπη, Αμερική και Καναδά. Είναι για γυναίκες που έχουν μικρό στήθος και θέλουν να το αυξήσουν φυσιολογικά και σε λογικά επίπεδα. Το προϊόν αυτό σταδιακά δίνει όγκο και όμορφο καλύγραμμο στήθος. Έχει 60 κάψουλες μόνον 34 ευρώ. Αυτά είναι όλα τα νέα φυτικά προϊόντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Αμερικής. Όλα πιστοποιημένα έγκυρα, καταπολεμήστε την υγεία σας εντελώς αποτελεσματικά. Διότι τα φάρμακα έχουν και τοξίνες, παρενέργειες, χημικά. Αν ανοίξετε το κουτάκι με τα φάρμακα θα δείτε και διαβάσετε τις αντεδείξεις, φτάνει μέχρι θάνατο. Δεν είναι όλα τα φάρμακα κακά, δικαίωμά σας να θέλετε να τα παίρνετε, αλλά βλέπετε ότι όλα και οι τηλεοράσεις γέμισαν διαφημίσεις φυτικά προϊόντα και τα φαρμακεία και όλοι. Αυτά όμως που διαφημίζω εγώ είναι τα νούμερο 1 στην Αμερική και στην Ευρώπη. Ήμουν ο πρώτος που άρχισα να τα διαφημίζω και τι σας έλεγα, τα διαφημίζω γιατί τα πιστεύω, δεν είναι δικά μου. Θέλετε να σώσετε την υγεία σας, πάρτε φυτικά προϊόντα. Θέλετε να καταπολεμήσετε την ασθένειά σας, ούτε αχυρίσεις, ούτε προβλήματα με προστάτες, διαβήτες, τα πάντα. Πάρτε φυτικά προϊόντα, ακίνδυνα, ανώδυνα. Ποτέ κανένας δεν έπαθε σε όλο τον κόσμο τίποτα απολύτως. Γιατί είναι από τη δημιουργία του Θεού, είναι από τη φύση. Βότανα, λουλούδια και φυτά. Φίλες και φίλοι, συνεχίζουμε. Εδώ κοιτάξτε, την κυκλοφορεί στο διαδίκτυο την κυρία Ραγκούση με τουρκικό διαβατήριο. Μάλιστα. Και βέβαια χαμός στη Θεσσαλονίκη, αυτοί οι μαϊμού δήθεν πρόσφυγες έκαψαν ελληνική σημαία και την πέταξε στη θάλασσα. Αλλά η κυρία Τασία τους βλέπει να λιάζονται στην Ομόνια. Αλλά ο φίλος μου ο Βασίλης ο Λεβέντης, αγέροχος, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα, αγαπητοί φίλοι, ο Βασίλης. Και βέβαια έχει γίνει και συνεταίρος τώρα με το ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Ό,τι λέει ο Τσίπρας, τα μάμα φέντη. Αυτός είναι ο φίλος μου ο Βασίλης ο Λεβέντης, ο οποίος βέβαια το λέγανε και τον κατηγορούσαν ότι ήταν γραφικός. Ο κόσμος τον έβαλε στη Βουλή και θα δούμε και στις επόμενες εκλογές. Και κατάντησαν τον Έλληνα, δείτε, όπως έγινε ο Πετινός με την Κότα. 1821-1974 πως ήμασταν. 1974-2015 πως γίναμε. Και πως καταντήσαμε, αγαπητοί φίλοι. Ούτε πούπουλο, ούτε ευρώ δεν κυκλοφορεί, όχι στην αγορά, στις τσέπες μας. Μας ξεπουπούλησαν. Κι όμως τα δύο αρχιλαμόγια τα οποία κατέστρεψαν την Ελλάδα οικονομικά, αριστερά ο Εβραίος ο Σιμίτης που μαγείρεψε μαζί με την Goldman Sachs τα στατιστικά μας για να μας βάλει στο ευρώ, κυκλοφορεί ελεύθερος και ωραίος. Και δεξιά ο άνθρωπος που
ετοίμασε υποτίθεται ένα plan B σε περίπτωση διεξόδου των διαπραγματεύσεων να απειλείται με ειδικά δικαστήρια. Και περιμένετε ακόμα τι έχει να γίνει. Αποκάλυψη που σοκάρει. Έλληνες, ακούστε, 52 δισεκατομμύρια δολάρια μπορούν να αποδώσουν κάθε χρόνο μόνο τα κοιτάσματα της Κρήτης. Μόνο τα κοιτάσματα της Κρήτης. Και τώρα τελευταία και στα Γρεβενά γίνεται χαμός. Είναι όλο το έδαφος κάτω από τα Γρεβενά, των νομών Γρεβενών, είναι γεμάτο αέριο και πετρέλαιο. Όλο το Ιόνιο είναι γεμάτο πετρέλαιο και αέριο. Όλο το Αιγαίο είναι γεμάτο πετρέλαιο και αέριο. Και οι Έλληνες πολιτικοί κάνουν τις κότες, είναι προδότες. Δεν βγάζουν να σωθεί η Ελλάδα και ο ελληνικός λαός. Είναι υποταγμένοι σε αυτό το νέο Χίτλερ, το Σόιμπλε, ο οποίος ομολογεί ότι όλα είναι προσχεδιασμένα στην Ελλάδα. Τα ξεπουλάμε όλα, είμαστε υπογερμανική κατοχή, είμαστε προσκυνημένοι πολιτικά και προδότες πολιτικά. Και βέβαια είχαμε και φρικτή ομολογία του Σιμίτη, όπως γράφεται στο διαδίκτυο. Έστειλαν τα παιδιά στο θάνατο στα ίμια για να δικαιολογήσουν τα 83 δις εξοπλισμών, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Καταλαβαίνετε το τι γίνεται. Αλλά ο φίλος μου Αλέξης ο Τσίπρας δεν καταλαβαίνει τίποτα. Νεοέλληνες λέει λαγιάδες, θα σας εξαφανίσουμε. Μάλιστα. Τα ίδια παντελάκι μου, τα ίδια παντελή μου. 43 χρόνια τα ίδια κοροϊδία, απάτη, ξεφτύλα. Και ασφαλώς Σύρος πρόσφυγας χτύπησε στη Γερμανία στα τυφλά, σκότωσε στον δρόμο μία έγκυο γυναίκα με ματσέτα. Άλλος αποκεφάλισε τον ιερέα, άλλοι βιάζουν, άλλοι σκοτώνουν, άλλοι κλέβουν. Περιμένετε, έρχεται και στην Ελλάδα. Και μάνα τέρας έδεσε με σκηνή το παιδί της και το τάιζε σκυλοτροφή. Εδώ κοιτάξτε, αυτή δεν είναι μάνα, όχι τέρας. Αυτές πρέπει να τις κατευθείαν να τις δολοφονούν. Να βάλεις αυτή τη μάνα να τρώει σκυλοτροφές και να την έχεις δεμένη το ίδιο όπως έκανε το παιδί. Έτσι πρέπει να γίνει. Όπως και αυτά τα κτίνη που σκοτώνουν εδώ, κοιτάξτε. Εδώ, για αυτούς εδώ θα φωνάξει κανένας. Τους εξόπλισαν οι Αμερικανοί, οι Γάλλοι και οι Γερμανοί με όπλα και σκοτώνουν αθώους πολίτες. Εδώ, κοιτάξτε, εκατοντάδες παιδιάκια, εκατοντάδες γυναίκες και άντρες και τους σκοτώνουν ψυχρό. Αυτά τα κτίνη της ISIS. Αυτούς που φιλοξενούμε πολλούς και στην Ελλάδα και τους έχουμε στα hot spots και τους ταΐζουμε και τους λυπόμαστε. Θα δείτε όμως και μια καταπληκτική πέτρινη εκκλησία. Τι φτιάχνει ο άνθρωπος. Μπράβο, συγχαρητήρια. Στη Δράμα, στο Παρενές στη Δράμας. Μπράβο. Μπράβο στους κατοίκους στο Παρανές στη Δράμας. Είναι ένα χειροποίητο ξοκλήσι που μοιάζει σαν να βγήκε από παραμύθι. Φίλες και φίλοι, δείτε τώρα την πτήση του Έλληνα πιλότου. Οι Έλληνες πιλότοι για τον ΝΑΤΟ θεωρούνται η νούμερο 1 στον κόσμο. Δείτε μια καταπληκτική πτήση και απογείωση του Έλληνα πιλότου.
Καταπληκτική πτήση, αγαπητοί φίλοι. Αλλά πολλές φορές και η φύση γίνεται παραφύση. Δείτε τον υποτιθέμενο άντρα λουόμενο με το στήθος και τη γυναίκα η οποία η φουκαριάρα τι βάζει για εκείνο στο στήθος της, αφού δεν υπάρχει τίποτα. Η ζωή, λέει, είναι άδικη. Αυτά κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, αγαπητοί φίλοι. Αλλά να ξέρετε ότι όταν το άγχος μπαίνει από την πόρτα, φεύγει η υγεία από το παράθυρο. Είναι νόμος. Αυτό να μην το ξεχνάτε ποτέ. Σε αυτό το σημείο, φίλες και φίλοι, δείτε και πάρτε 5 βιβλία μόνο με 10 ευρώ και δώρο το DVD των 4 ωρών των Αποκαλύψεων. 4 ώρες θα φρίξετε με αυτά που θα ακούτε. Θα μάθετε αυτά που φοβούνται και τρέμουν να μην μάθετε και μην γνωρίσετε. 5 βιβλία μόνο 10 ευρώ και δώρο το DVD των Μεγάλων Αποκαλύψεων. Φίλες και φίλοι, δείτε τώρα όλα τα νέα φυτικά προϊόντα της Αμερικής και της Ευρώπης. Καταπολεμήστε τα προβλήματα της υγείας. Σώστε την υγεία σας εντελώς φυτικά. Όλα πιστοποιημένα έγκυρα με αριθμούς αδειές, συνοδεύονται από οδηγίες, συνταγές χρήσης. Όλα πιστοποιημένα και από τον ΕΟΦ. Τα πάντα, αγαπητοί φίλοι. Σώστε την υγεία σας. Δείτε, τηλεφωνήστε και σε 2-3 μέρες ο ταχυδρομείο θα σας το φέρει όπου κι αν είστε και εκεί θα το πληρώσετε με αντικαταβολή. Επιλέξτε τώρα τα προϊόντα για να σώσετε την υγεία σας και να θωρακίσετε τον οργανισμό σας. Και τώρα η μεγαλύτερη προσφορά όλων των εποχών. Το νούμερο 1 θαυματουργό για την υγεία μας. Η μεγαλύτερη ασπίδα για τον οργανισμό μας. Το λάδι του Καρχαρία σε μορφή χαπιών. 60 χάπια των 1000 μιλιγκράμμ. Για αρθριτικά, ρευματικά, οστά, αρθρώσεις, κλειδώσεις, κινητικότητα αρθρώσεων. Είναι και θεωρείται από τα καλύτερα αντικαρκινικά, σταματά τους πόνους του σώματος, θεωρείται φυσικό αντιβιωτικό, αντιμετωπίζει τις φλεγμονές, είναι αντιβακτηριακό, αυξάνει το αίμα στους ιστούς και λιπαίνει τα οστά. Προσέξτε, θεωρείται από τα πρώτα στον κόσμο για ανοσιοποιητικό σύστημα του οργανισμού. Είναι το καλύτερο δώρο προστασίας, βοήθειας και σωτηρίας της υγείας σας και κυρίως του σώματός σας. Για όσους τηλεφωνήσουν τώρα, σούπερ προσφορά από 59 μόνον 33 ευρώ. Και τώρα η μεγάλη υπερπροσφορά με τα χάπια από το λάδι του Καρχαρία για 2 συσκευασίες από 66 μόνον 45 ευρώ. Εάν έχετε προβλήματα με τα αυτιά και δεν ακούτε καλά, έχετε βουητά και σφυρίγματα. Το Otis Spray κυκλοφορεί εδώ και 15 χρόνια σε όλο τον κόσμο με 100% επιτυχία για όλα τα προβλήματα των αυτιών, ενώ πάνω από 30 εκατομμύρια πωλήσεις έγιναν τον τελευταίο χρόνο και αποτελούν την καλύτερη λύση για την επιλογή των ανθρώπων που υποφέρουν από τα αυτιά τους. Είναι απόλυτα φυσικό προϊόν από μικροβιολογικά φιλτραρισμένο θαλασσινό νερό της Βόρειας Γαλλίας και διαθέτει ειδικό ψεκασμό υψηλής τεχνολογίας που εξαπλώνει το υγρό σε όλο το ακουστικό μέρος, ένα κροφίσιο που αποτρέπει τον κίνδυνο υπερπίεσης του τυμπάνου του αυτιού και μια αντλία που δίνει την ανάλογη ποσότητα στα αυτιά σας. Μόνον 29 ευρώ. Για όσους θέλουν 2 συσκευασίες από 58 μόνον 45 ευρώ. Φίλες και φίλοι, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζουν με την πάροδο των χρόνων οι άνθρωποι είναι το πρόβλημα της ακοής. Δεν ακούτε καλά, έχετε προβλήματα ακοής, δεν ακούτε συνομιλίες, τηλεόραση, δεν διακρίνετε τους ήχους, έχετε βοές στα αυτιά σας, νιώθετε ήλικο και χάνετε την ισορροπία σας, έχετε κληρονομικά προβλήματα ακοής, νιώθετε απομονωμένοι και σε κατάθλιψη. Τώρα υπάρχει η λύση. Ήρθε επιτέλους τώρα στην Ελλάδα το νέο επαναστατικό προϊόν από τα μεγαλύτερα ερευνητικά, ιατρικά και επιστημονικά κέντρα για να σώσετε την ακοή σας και για να σας βοηθήσει να ακούτε πιο φυσιολογικά χωρίς προβλήματα. Εντελώς φυσικά με το προϊόν αυτό, χωρίς καμία παρενέργεια, έχετε άμεσα αποτελέσματα. Είναι σε τεράστια συσκευασία με 120 κάψουλες, 44 ευρώ. Για όλα τα προβλήματα του προστάτη, για προστατίτιδα, διόγκωση, ουροδόχο κίστη, καρκίνο του προστάτη, δυσκολία ούρησης, συχνοουρία, νυχτερινή ούρηση, τσούξιμο, ακράτεια ούρων και για το ουροποιητικό σύστημα, την κιστίτιδα, το αίσθημα κατακράτησης ούρων,
την χρόνια προστατίτιδα έχουμε όλες τις λύσεις με τα καλύτερα και πια σύγχρονα προϊόντα από Αμερική και Ευρωπαϊκή Ένωση, εντελώς φυτικά και φυσικά, χωρίς παρενέργειες και κινδύνους. Αντιμετωπίστε τώρα όλα τα προβλήματα του προστάτη, τον κίνδυνο εγχείρησης και θωρακίστε τον προστάτη από τον καρκίνο και όλες τις συνέπειές του. Είναι το νέο θαύμα για τον προστάτη. Είναι κατά της αύξησης του όγκου, επαναφέρει τη φυσική λειτουργία του προστάτη, τέρμα η συχνοουρία και κυρίως τη νύχτα, δίνει κανονική ροή των ούρων, έχει βιοενέργειες και αυξάνει το σεξ. Επίσης, αποβάλλει τις τοξίνες από το νεφρά και το σώμα. 50 κάψουλες 35 ευρώ, 100 κάψουλες μόνον 55 ευρώ. Το Σταμάξ με 29 ευρώ, το Σαμπάλ με 34 ευρώ και το περίφημο σιρόπι για τον προστάτη μόνον με 34 ευρώ, 2 συσκευασίες, σούπερ προσφορά. Τις πέτρες στα νεφρά και τη χολή και γενικότερα προβλήματα απαλλαχτείτε γρήγορα και αποτελεσματικά με τον πιο φυσιολογικό τρόπο. Αντιμετωπίστε το πρόβλημα του διαβήτη εντελώς φυτικά φυσικά, χωρίς παρενέργειες, με σούπερ προϊόντα από Αμερική και Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι αυτά που οι πολίτες τους πολεμούν το διαβήτη με άριστα αποτελέσματα. Η επανάσταση κατά του διαβήτη πολεμά 24 ώρες όλα τα προβλήματα του διαβήτη. Είναι η φυσική ασπίδα του διαβήτη, μειώνει το ζάχαρο, αναστέλει τη γλυκόζη, κόβει την όρεξη για τα γλυκά, αυξάνει την ινσουλίνη και προλαμβάνει όλες τις επιπλοκές που μπορεί να αντιμετωπίσετε από τον διαβήτη. Η μία συσκευασία με 50 κάψουλες 34 και διπλάσια συσκευασία με 100 κάψουλες μόνον 54 ευρώ. Το νέο υπερόπλο του διαβήτη ισορροπεί το ζάχαρο στο αίμα, ελέγχει το ζάχαρο από τα τρόφιμα, κάνει ιδανική πέψη και μεταβολισμό. 100% φυτικό φυσικό, χωρίς καμία παρενέργεια. 60 κάψουλες 28 ευρώ. Το Blood Sugar, τον καταστροφέα του ζαχάρου που αποβάλλει το ζάχαρο από το αίμα με την ούρηση. Μειώνει πολύ το διαβήτη εντελώς φυσιολογικά, μόνον 29 ευρώ. Και το περίφημο ειδικό σιρόπι του διαβήτη που μειώνει τη γλυκόζη στο αίμα, μειώνει το διαβήτη και αυξάνει την αντοχή των αιμοφόρων αγκίων. 29 ευρώ. Αν έχετε έλκος, στομαχικά προβλήματα, φουσκώματα, εντερικά, προβλήματα με το παχύ έντερο, για όλα υπάρχουν οι κατάλληλες λύσεις με νέα απολύτως αποτελεσματικά προϊόντα. Για το τεράστιο πρόβλημα των αιμορροίδων, διπλή λύση και με χάπια για το εσωτερικό και αληφή για το εξωτερικό. Διπλή δράση για να ανακουφιστείτε και να αποφύγετε την εγχείρηση. Γιατί το τεράστιο πρόβλημα με την ψωρίαση, έχουμε διπλό χτύπημα με καταπληκτικά νέα χάπια και με αληφή. Αντικαρκινικά όπλα και κατά των όγκων που σας βοηθούν και για την αντιμετώπιση του προβλήματος, αλλά και αποτελούν την καλύτερη ασπίδα και θωράκιση για τον οργανισμό σας απέναντι στον καρκίνο. Για τη μνήμη, Αλτσχάιμερ, Πάρκινσον, εγκεφαλικά προβλήματα, καλή κυκλοφορία των εγκεφαλικών αρτηριών και σωστή αιμάτωση του εγκεφάλου. Ακόμη και για τα εγκεφαλικά επεισόδια έχουμε τα ιδανικότερα προϊόντα. Για τα νεύρα, νευρικό σύστημα, στρες, άγχος, κατάθλιψη, ψυχικά προβλήματα και κακή διάθεση με τα προβλήματα της καθημερινότητας, αντιμετωπίστε τώρα τη ζωή με αισιοδοξία και μεγάλη ψυχική δύναμη χάρη σε αυτά τα εκπληκτικά προϊόντα. Έχετε αϊπνία, δεν μπορείτε να κοιμηθείτε το βράδυ, είστε εξαντλημένοι και έχετε νευρικότητα, σας δίνουμε τις καλύτερες λύσεις για να αποκτήσετε εντελώς φυσιολογικά τον καλύτερο ύπνο χωρίς κανένα πρόβλημα. Προβλήματα των ματιών, δεν βλέπετε καλά, έχετε προβλήματα όρασης, καταράκτη, οχρά κοιλίδα, κακή όραση γενικότερα, σας έχουμε τα καλύτερα και πιο αποτελεσματικά προϊόντα της Αμερικής και Ευρώπης. Σώστε τώρα τα μάτια σας. Πίνετε πολλά ποτά, είστε ή κινδυνεύετε να γίνετε αλκοολικός, έχετε πολλές τοξίνες και βλαβερές ουσίες στο σώμα σας, παίρνετε ναρκωτικές ουσίες ή χρησιμοποιείτε για τις ασθένειές σας πολλά φάρμακα μαζί. Τώρα σας δίνουμε τα καλύτερα προϊόντα κατά αλκοόλ, τοξινών που καθαρίζουν το αίμα, τον οργανισμό και σας προστατεύουν το σηκώτη. Το σελήνιο είναι από τα πιο βασικά στοιχεία που κρατούν τον άνθρωπο νέο, υγιή και δυνατό.
Το σελήνιο είναι αυτό που σταματά τη γύρανση και την πτώση του ανασιοποιητικού συστήματος. Όποιος δεν μπαίνει στον οργανισμό του αρκετό σελήνιο, τα κύτταρα είναι ευάλωτα στον καρκίνο, στους ιστούς, καρδιοπάθειες, AIDS, όγκους και στην αρθρίτιδα. Προσέξτε, το σελήνιο είναι ό,τι το καλύτερο και ευεργετικό για τα προβλήματα του θηροειδούς αδένα. Το σελήνιο είναι κατά της γύρανσης, αντιοξυδοτικό, βοηθά στην αντικαρκινική δράση, προστατεύει από τα καρδιακά νοσήματα, αναζωογονεί το ανασιοποιητικό σύστημα, καταπολεμά τις λοιμώξεις, το άγχος και σας προστατεύει από τους αεροψεκασμούς. Μόνον 29 ευρώ. Θέλετε πραγματικά να δυνατήσετε? Κάνατε πολλές προσπάθειες και αποτύχατε? Έχετε ψυχολογικό πρόβλημα με το βάρος σας? Δώσατε πολλά λεφτά και δεν είχατε αποτέλεσμα? Νιώθετε άσχημα με το πάχος και τα περιττά κιλά σας? Ξεχάστε ό,τι κάνατε μέχρι τώρα και προσέξτε, σας φέραμε την καλύτερη επαναστατική λύση αδυνατίσματος από την Γαλλία, που καταργεί ακόμη και την εγχείρηση για μπαλονάκια στο στομάχι, τη λιπαναρρόφηση, τα γυμναστήρια, ασκήσεις, τρέξιμο, περπάτημα και όσα κάνατε για να δυνατήσετε. Τώρα, χάρη σε αυτό το γαλλικό σούπερ προϊόν που σχεδιάστηκε όπως οι γαστρικές χειρουργικές επεμβάσεις, όπως με την εφύτευση μπαλονιού στο στομάχι, δίνει στο στομάχι την αίσθηση του κορεσμού. Δεν θέλετε να φάτε πολύ. Ενεργεί για το σπάσιμο του λίπους και εντελώς φυσιολογικά δυνατίζεται γρήγορα και αποτελεσματικά. Παίρνετε 1 με 2 χάπια και αυτό μέσα σε μισή ώρα κάνει το στομάχι σας γεμάτο με ένα φυσικό μπαλόνι λαχανικό που δεν προκαλεί δυσφορία αλλά ευεξία. Τρώτε 3-4 φορές λιγότερο φαγητό και δεν πεινάτε, ενώ παράλληλα χάνετε λίπος, πάχος, χωρίς δίαιτα και γυμναστήρια. Το σούπερ αυτό επιστημονικό θαύμα αδυνατίσματος από 68 ευρώ μόνον 44. Τώρα η μεγαλύτερη υπερπροσφορά για όσους τηλεφωνήσετε τώρα. 2 συσκευασίες από 88 μόνον 64. Αυτό δεν ξανάγινε. Ήρθε επιτέλους και στην Ελλάδα το νέο σούπερ νούμερο 1 προϊόν κατά της παχυσαρκίας. Έχει 8 παντοδύναμες δράσεις και ενεργεί με θερμογένεση, εντελώς φυσιολογικά, χωρίς καμία παρενέργεια. Είναι πρωτοποριακό φυτικό φυσικό προϊόν που καίει το λίπος, διώχνει τα απόβλητα του σώματος, αποβάλλει το περιττό νερό από τους ιστούς, διαλύει τις τοξίνες και είναι κατά του φουσκώματος, δυσπεψίας και δυσκυλιότητας. Έχει 60 κάψουλες, 34 ευρώ. Για πρώτη φορά ήρθε στην Ελλάδα το μεγαλύτερο φυτικό όπλο κατά της παχυσαρκίας, του βάρους και του λίπους με το νέο αυτό σούπερ προϊόν των μέγιστων λιποδιαλυτών. 150 κάψουλες βομβαρδίζουν το πάχος και το λίπος και χάνετε γρήγορα και φυσιολογικά τα περιττά κιλά σας χωρίς παρενέργειες και κινδύνους. Καταπολεμά, διασπά και διαλύουν το λίπος. Επιταχύνουν το μεταβολισμό, ρυθμίζουν και οδηγούν στην απώλεια του βάρους. 37 ευρώ. Ήρθε στην Ελλάδα η θαυματουργή οργανική ασπιρίνη που αποτελεί την βόμβα υγείας. Είναι 100% φυτική φυσική χωρίς καμία παρενέργεια. Είναι ό,τι το καλύτερο για την αποτελεσματικότητα των πόνων, για πονοκεφάλους, ρευματισμούς, ιούς, λοιμώξεις, γρίπης, ψήξεων, πόνων των αρθρώσεων, των μειών της πλάτης και των δοντιών, της νευραλγίας, φλεγμονών, κιστίτιδας, νεφρίτιδας, πυρετό, πόνο περιόδου και σας προστατεύει από θρομβώσεις και εμφράγματα της καρδιάς. Αυτό το πιο πολύτιμο προϊόν για την υγεία σας μόνον 19 ευρώ. Για αρθριτικά, ρευματικά, πόνους, κλειδώσεις, οστά, μυοσκελετικά, για τη σπονδυλική στήλη και για όλα τα προβλήματα του σώματός σας, το Matrix με 90 κάψουλες 37 ευρώ. Ήρθε τώρα στην Ελλάδα ο νέος φυσικός υπερδυναμίτης του σεξ. Ό,τι καλύτερο για το σεξ. Ένα χάπι διαρκεί 2 με 3 ημέρες με έντονη στήση για πρόωρη εξπερμάτωση, αυξάνει τη λίμπητο επιθυμία για σεξ και βοηθά ακόμη και αυτούς που έχουν προστάτη ή τους προστατεύει από το προστάτη. Η καλύτερη λύση για να έχετε μεγάλη σεξουαλική δραστηριότητα και είναι και η πιο οικονομική λύση.
Είναι τα νούμερο 1 σεξουαλικά προϊόντα σε όλο τον κόσμο και τα πιο οικονομικά. Είναι 100% φυτικό φυσικό, χωρίς καμία παρενέργεια και κίνδυνο και είναι για όλες τις ηλικίες. Τα 9 χάπια, τα οποία το κάθε ένα χάπι διαρκεί έως 2 και 3 ημέρες, κοστίζουν τα 9 χάπια μόνον 79 ευρώ και τα 18 124 ευρώ. Σούπερ προσφορά. Αυτό είναι το νέο μεγαλύτερο σεξουαλικό όπλο, το οποίο εισάγεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και σας χαρίζει το τέλειο έρωτα. Το Maxwell Sexual σας δίνει το maximum στο σεξ, την ενέργεια, τη στήση, διάρκεια και επιθυμία. Τώρα κι εσείς με το νέο αυτό φυτικό προϊόν νιώστε όλη τη σεξουαλική απόλαυση. Είναι 100% φυτικό, φυσικό, ακίνδυνο, χωρίς παρενέργειες και 100% αποτελεσματικό. Αυτή είναι η μεγάλη υπερπροσφορά με τα Maximum Sex. Τα 8 χάπια 49 ευρώ, τα 10 χάπια 59 ευρώ και η σούπερ προσφορά, τα 14 χάπια μόνον 79 ευρώ. Η πανίσχυρη σεξουαλική υποδύναμη του σεξ του αλόγου, το οποίο έχει 650 μιλιγκράμμ παντοδύναμη στήση, διάρκεια, επιθυμία για έρωτα και καλή ψυχολογία. Είναι φυτικό και χωρίς καμία παρενέργεια. Πιο πανίσχυρα φυτικά χάπια που κυκλοφορούν στην αγορά, τα 8 χάπια 63 ευρώ, τα 10 χάπια 75 ευρώ και τα 15 χάπια 110 ευρώ. Το ειδικό σαμπουάν και η λοσιόν κατά της τριχόπτωσης, πιτηρίδας και φαγούρας. Και τα δύο προϊόντα μαζί μόνον 30 ευρώ. Αυτό είναι το νέο σούπερ σαμπουάν κατά της τριχόπτωσης, το οποίο άμεσα σταματά την απώλεια μαλλιών, βοηθά και ανανεώνει τα ταλαιπωρημένα μαλλιά, αυξάνει την ελαστικότητα και δίνει όγκο και λάμψη. Μόνο 19 ευρώ. Αυτή είναι η περίφημη σιλικόνη για τα μαλλιά, τα νύχια και το χρώμα των μαλλιών σας. Είναι κατά της τριχόπτωσης, έχει ισχυρή προστασία για τα μαλλιά και δυναμώνει τις ρίζες. 60 κάψουλες, μόνον 29 ευρώ. Δύο αποκλειστικές καταπληκτικές κρέμες ημέρας και νύχτας που αναζωογονούν το πρόσωπο, είναι κατά της γύρασης, σας κάνουν πολύ νεότερες και τρέφουν την επιδερμίδα. Από 58 ευρώ και οι δύο κρέμες, μόνον 29 ευρώ. Και τώρα η σούπερ προσφορά. 3 ασύγκριτες και ασυναγώνιστες κρέμες για να γίνετε πανέμορφοι, λαμπεροί και ελκυστικοί. Πρώτη κρέμα κατά ρητίδων, προσώπου, λαιμού και ντεκολτέ και είναι απόλυτα αντιγυρατική. Η δεύτερη κρέμα είναι ενυδατική με καλέντουλα, βιταμίνες 24 ώρες δράσης. Και η τρίτη κρέμα ημέρας αναζωογόνησης με υποφαές, ελαιόλαδο, βιταμίνες για δέρμα λίγο απαλό και σας προστατεύει από τις ακτίνες. Και οι 3 κρέμες από 75 ευρώ, σούπερ προσφορά μόνον 34. Η πολυβραβευμένη κρέμα της Ευρώπης με ιαλουρονικό οξύ, κολαγόνο και μανόλια. Είναι αντιρρητιδική, ενυδατική, συσφυκτική, προστατευτική. Θαυματουργή για το πρόσωπο, το λαιμό και το ντεκολτέ. Η σούπερ αυτή κρέμα έχει και ηλιακά φίλτρα και λιφτονίν. Η μία κρέμα 25 ευρώ, οι δύο κρέμες 39 ευρώ. Αυτή είναι η σούπερ κρέμα λεύκανσης του δέρματος, προσώπου, λαιμού και του ντεκολτέ. Έχει ειδική φόρμουλα, γίνεστε άλλος άνθρωπος και εντελώς λαμπεροί. Είναι κατά των φακίδων και σας προστατεύει από την ακτινοβολία. Η μία κρέμα 18 ευρώ, οι δύο κρέμες 28 ευρώ. Αυτό είναι το νέο γαλλικό επαναστατικό προϊόν που αποτελεί τριπλό θαύμα. Αυξάνει το στήθος σας από τη δεύτερη εβδομάδα εντελώς φυσιολογικά, χωρίς καμία παρενέργεια. Σας προστατεύει από τον καρκίνο του μαστού. Σταθεροποιεί το στήθος σας, είναι κατά της γύρας του δέρματος και σας κάνει νεανική. Αποκτήστε τώρα ένα ελκυστικό, πανέμορφο, στιτό στήθος, όπως όλες οι Ευρωπαίες και Αμερικανίδες. Από 78 ευρώ, μόνο 44. Όσοι θέλετε την ειδική κρέμα για την αύξηση του στήθους, 25 ευρώ. Και τα δύο προϊόντα, και τα χάπια και την κρέμα, από 69 μόνον 54 ευρώ. Αυτό είναι το περίφημο Boost Star που το χρησιμοποιούν όλες οι στάρ του κόσμου και οι περισσότερες γυναίκες στην Ευρώπη, Αμερική και Καναδά. Είναι για γυναίκες που έχουν μικρό στήθος και θέλουν να το αυξήσουν φυσιολογικά και σε λογικά επίπεδα.
Το προϊόν αυτό σταδιακά δίνει όγκο και όμορφο καλύγραμμο στήθος. Έχει 60 κάψουλες μόνο 34 ευρώ.